Παραπατώντας μες στην έρημο καλπάζει από ηχό μεθυστικό σακίμα. Σαν μουσα μες στο πείμα που ψάχνει διέξοδο και φως στον ποιητή να φτάσει κι αυτός που να εμπιστευτεί αυτό το δάκρυ που τρέχει. Πόσο μοιάζει με σεισμό που ζούσε μέσα στο βυθό για χρόνια. Με ένα γλυκό φως των κεριών να ακούει τα χελιδόνια. Σαν τελευταία εικόνα φιλιά που μείναν μόνα. Και στον περίπλοκο ηρμό της σφαίρας έχει τη νύχτα πάπλωμα των αστεριών το άπλωμα και συντροφιά στο σώμα των λουλουδιών το χρώμα. Και περπατώντας μες στην έρημο της γκρίζας ζούγκλας χρόνια έχει τους σκύλους φίλους και τους φτιάχνει χάρτινα σαλόνια. Τι είναι αυτό, ζει στη λίμνη και κρατά το ποιητή. Νουφαρό, λεντασμίνη της γαλήνης, της σιωπή. Η μουσική είναι ζωή αν είναι ο κόσμος σιωπηλός. Μ' ακούς μια νότα που ήρθε το πρωί, ένα περιστέρι να του πει. Ένας καλύτερος του φίλος, ένας σκύλος να του γλύψει στα πόδια μια πληγή. Αλόκοτη η πόλη πάλι τρέχουν τόσο όλοι και μαγεμένοι τόσο αδιάφοροι όλοι. Γυρνάνε σαν χαμένοι, απομονωμένοι όλοι, υπνοτισμένοι όλοι, αγχωμένοι όλοι, υποχρεωμένοι όλοι. Ξεκίνησε λοιπόν κι αυτή η Δευτέρα, τα ίδια σκάτα απλά σε άλλη μέρα. Να ζει εδώ μα να είναι μες στη σφαίρα. Ευχές να τους μοιράζει, όμως να μην πλησιάζει, αφού πολλές φορές η γλώσσα τους φαρμάκια στάζει. Ξενιάστος, καβαλάρης των ονείρων λοιπόν, που ταξιδεύει μαζί με τη φωνή των πουλιών. Στο ουράνιο τόξο, οδηγός τουριστικών λεωφορείων. Τους ξεναγεί, αυτός το ξέρει, γεννήθηκε εκεί, στο γνωστό σταυροδρόμι του ονείρου. Σε ένα τρελό καρναβάλι του πιο έντιμου κλήρου ζει, με παρουσίες μοναδικές, πολύ κρασί, που γίνονται άνθρωποι γεμίζοντας τη γη. Και βρέθηκαν όλοι εκεί, μια σκηνή τελευταία φορά που το συνειδητοποιεί. Καθώς τα μάτια στείλαν τα φωτάκια να παίζουν με τα χελιδόνια και στα παλάτια. Τη συγκρίσει ομίχλης ακουμπά ο ήλιος στις ακτίνες του, που μοιάζουν με χορδές τεράστιας άρπας, ουράνιας κατασκευής αγγελικά πλασμένης. Και λόγω της μέθης του ενότης που άκουγε, μπερδεύονταν τόσο και πλούτιζαν τον ηχοχώρο του, καθώς τα χελιδόνια σαν δάχτυλα στα μάτια μπλέκονταν με τις χορδές και χάριζαν ένα οπτικό ακουστικό υπερθέαμα άνευ προηγουμένου.